παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βίντεο μου στο κανάλι μου. Ελπίζω να σας αρέσει και ξεκινάμε με ένα Sephora και από μία άλλη μάρκα Haul. Sorry γιατί δεν θυμάμαι τη μάρκα. Λοιπόν, πάμε σε Sephora πρώτα Haul. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα κάνουμε το unboxing το άλλο που είναι Sephora. Λοιπόν, Sephora βασικά, πάμε πρώτα Sephora. Μπήκα να πάρουμε μόνο αυτό το lip gloss που είναι τέτοιο. Μυρίζει τσικλόφσκα. Είναι τέλειο. Όπως βλέπετε. Και είπα να πάρω και κάτι ενυδατικό. Οπα. Τουπ. Λοιπόν, και πήρα και αυτό εδώ το lipstick που μυρίζει καρύδα. Πολύ ωραίο, βλέπετε. Ναι. Λοιπόν, και πήραμε αυτά και μας δώσανε αυτό εδώ. Δεν θυμάμαι πώς τα λένε, αλλά τέλος πάντων είναι πολύ, είναι 3, νομίζω αυτά είναι για τα μαλλιά, νομίζω ναι, μαλλιά είναι και αυτά. Δεν πήραμε πιο πολλά στα Sephora γιατί πηγαίνω σχεδόν κάθε μέρα. Λοιπόν, και πάμε από την άλλη εταιρεία, δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Έχω αυτό εδώ, έχω τη σακούλα μου. Λοιπόν, sorry που την έχω τόσο κοντά, αλλά τι να πω. Τα έχω ανοίξει, γι' αυτό είναι έτσι. Λοιπόν, πήρα ένα σαπουνάκι που μυρίζει τέλεια. Μυρίζει τέλεια. Και τελευταίο πράγμα, πήρα και Blue Sense Body Lotion. Είναι τέλειο. Θα την ανοίξω να τη μυρίσω. Παιδιά, μυρίζει τέλεια. Πρώτη φορά ψωνίζω από αυτό το μαγαζί εδώ που δεν θυμάμαι πώς το λένε, τέλος πάντων. Και αυτό ήταν το haul. Πιστεύω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να σας κάνω κι άλλα Sephora haul ή κάτι άλλο haul. Αυτό είναι να σας επιβεβαιώσω ότι είναι πάλι το πρώτο μου βίντεο και σας αγαπώ πολύ. Γεια σας!